Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars μαζί με τον φίλο μου και θα προσπαθήσουμε να πάμε τη Max στο πρώτο αστεράκι. Και ο φίλος μου θα προσπαθήσει να πάει τον Edgar στο πρώτο, γενικά το πρώτο αστεράκι. Για πες γεια. Γεια. Ελπίζω να τον ακούσατε, δεν ξέρω. Πάμε τώρα. Μπάτα ready. Δεν μου μπαίνει. Οκ, μπήκε. Ωραία. Πάρε τα power cubes εδώ. Κάτσε με, γιατί είναι και αυτή. Τι είναι? Οκ. Λίον. Μπρο, ήταν λες και πάγκαρα, λες και... Ελπίζω να μην μου κολλάει. Πάμε να δω αν υπάρχουν εδώ πέρα power cubes. Όχι. Μπρο, είναι 2 Λίον. Κανονικός είναι. Υπάρχει και μια σελίδα. Μην πεθάνεις, είμαι εδώ εγώ. Ωπα ρε, είναι ένας Λίον εδώ. Έγινε όρατος δίπλα σου. Αυτό. Μπρο. Ωμα, ρε, η Σέλη είναι... πεθάναμε. Πάιπερ, έλα. Και Νίτα. Gold Νίτα. Όχι silver. Gold. Μπρο. Gold. Όπα. Τι φάση. Τι τυχαίο, μπρο. Έτσι, ωραία. Ρε. Άμα δεν τον σκοτώσεις. Καλά. Οκ, είμαι εδώ. Ρε, όχι, φεύγω. Η Gold Νίτα ήταν μαζί του, λέει. Ναι, μπρο, αυτό. Μαζί του. Ελπίζω να τον ακούτε τον φίλο μου, δεν ξέρω τώρα. Θα δω μετά στο βίντεο. Άμα δεν τον ακούτε, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ας πούμε. Πάμε. Οπότε... Πρέπει κάπως να το κάνουμε να κάνει ulti. Ναι, δεν κάνει όμως τώρα. Ρε, λίγη βοήθεια με την Νίτα. Πέθανα. Μπρο, τι ήταν αυτό. Δεν ξέρω, αλλά πρέπει να πάμε τη Max στο... Και εσύ πρέπει να το πας... Εσύ τον έχεις στο πρώτο αστεράκι, σε ποιο έχεις? Ναι, πρέπει να τον πάω στο δεύτερο. Ωραία, στο δεύτερο. Ας τον πάω στο δεύτερο. Οκ, νομίζω τους έχουμε. Εγώ δεν το είδα, γιατί εμένα μου κολλάει και δεν μπαίνει γρήγορα και δεν τους βλέπω. Και εγώ τους πολύ είδα πολύ. Όπα, παίζει να έχει gadget, bro. Ελπίζω να μην Όχι, έχει. θα το δείχνει. Ναι, ελπίζω να μην έχει γενικά εννοώ. Ρε, σκότωσε το. Δεν έχει. Mine. Shit. Μπρο, θα πεθάνω. Πες να πεθάνω, ρε. Είναι Spike από εκεί και Baby από την άλλη. Don't you dare do it. Τι? Don't you dare do it. I will do it. Σοβαρή. Ναι, και κάνει και κυκλάκια. Αλλά σκότωσέ τον, μπρο. Μπρο. Θα πεθάνω. Μπρο, ήρθε φάγκα από το πουθένα. Χέλνο. Ρε, τι ήταν αυτό? Δεν καν το έκανε. Δεν το έκανε. Το έκανε. Αλλά όχι πάνω μας. Φύγε απ' την άλλη. Μπρο, όταν σου λέω φύγε. Έχασα 8 τρόπαια. Έτσι απλά. 8 τρόπαια. Εντάξει τώρα. Εσύ πόσα έχασες? 5. 6 δεν χάνεις. Όχι. Κανονικά θα πρέπει να χάνεις 6. Τι rank τον έχεις? Νομίζω 20. 20. Τότε θα πρέπει να χάνεις 6. Τι σκάτω.
You can't do anything, Mortis. Φαντάσου. Και λέει με σκοτώνει. Φαντάσου. Φοβάται ο τύπος, φεύγει. Λογικό. Όχι, Λογικό να ρε. φεύγει. Λογικό να φεύγει ο Μόρτις. Αλλά εμένα έρχεται η Μπίμπι. Δεν φεύγει. Έρχεται. Καλά, δεν μπορεί Τώρα να κάνει φεύγει. κάτι, Μπίμπι. Κυριολεκτικά. Δεν μπορεί, ναι. Δεν μιλάω. I'm not saying anything. Μπρο μου, τι κόμπλεξ. Φύγε από το κέντρο, τελείως, φύγε. Το ξέρω γιατί όλοι θα είναι στο κέντρο. Κυριολεκτικά αυτό. Φύγε, φύγε. Ω! Ευτυχώς. Και λέει είναι κάποιος εδώ πέρα. Φαντάζομαι. Κάτσε με γιατί έρχονται αυτοί. Oh my goodness. Σκότωσέ τους. Ρε, κάνει και το L. Κάνει και το L, ρε. Κάνει και το L. Κάνει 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 το... Πρέπει να σκοτώσουμε αυτό το Μόρτις και είναι σπαστικός. Σε βάση έκανα εγώ το L. Κάτσε. Όχι. Όχι, πάμε από εδώ. Μόλις σκότωσα τον Μόρτις. Μπρο, έκανα... Μπρο, σκότωσε την... Πρόλαβε, ρε. Ρε, με σκότωσε. Φύγε. Πάρ' το τζεμάκι μου και φύγε. Από τον κόσμο. Γιατί... Μπρο. Τι φάση. Μπρο, δεν γίνεται αυτό. Έχω χάσει τα πάντα. Εγώ τώρα έχασα μείον 4 επειδή μπήκαμε rank 3. 4. Μπρο, τι είναι αυτό. Πώς χάνεις 4. Εγώ έχασα 6. Τώρα δεν τους λέω. Ας πούμε τώρα... τέταρτη γι' αυτό. Δεν τους είδα τώρα τους παίκτες. Τους Εγώ άλλους. τους είδα. Πάρε όλα τα πάρω cubes που υπάρχουν. Ωραία, πάω. Όπα. Στη μέση. Κάτσε μια. Θα το κλέψω, μπρο. Το έκλεψα. El Primo δεν είναι τίποτα, μπρο. Ελεκτικά. Ο Τίκη είναι δύσκολος. Μπρο, είσαι gas τώρα κι εσύ. Ρε. Φαντάζομαι θα πεθάνεις. Μπρο, μου λαγκάρε όλο. Δεν μπορούσα να κουνηθώ για... Μισή ώρα, ναι ρε. Πήγες να πεις μισή ώρα. Δεύτερα. Χωρίς πλάκα. Πήγαινε. Πάμε. Κάμω πίσω, ρε, El Primo. Ο El Primo έχει μείνει από αυτή την ομάδα μόνο. Άσε με να τον σκοτώσω. Ρε φίλε. Σου είπα άσε με να τον σκοτώσω και εσύ είπες και τον σκοτώνεις. Πήραμε 9, οκ. Και πήραμε 9. Πάμε. Ρε, εσύ πόσο κοντά είσαι να τον πας το 2. Είμαι μακριά. Ωραία, εσύ πέρα αυτά, εγώ θα προσπαθήσω να πάω γρήγορα στη μέση. Μπρο, πώς κόλλησε έτσι. Πάω στη μέση γρήγορα. Πήγαινε. Πριν έρθει ο Colt. Είναι πολύ cold ο cold. Θα με σκοτώσει. Ναι, εμένα με σκότωσε ήδη. Τι κόμπλεξ. Να φύγω. Ναι, φύγε. Με ρωτάς να φύγω. Ναι, φύγε όμως. Δεν είναι να φύγω και δεν φεύγω. Φύγε. Bro, you dumb. No, I'm not dumb. I think you are. Bro, πάει κατευθείαν στους άλλους. Εγώ είμαι ένας, δεν έχω καθόλου gems και πάει ο άλλος κατευθείαν στους άλλους που, Ναι, ρε, που είναι πιο καλοί γενικά. Απλώς what. Έλα, πήγαινε. Gas it. Oh my goodness. Bro, πέθανες. Bro. Συγγνώμη κιόλας. Μπρο, μου λάγκαρε και πέθανε έτσι. Ναι, σίγουρα σου λάγκαρε. Όχι χωρίς πλάκα. Εγώ είδα ότι μου λάγκαρε. Ναι, βγήκε στο τελευταίο δεύτερο. Φύγε. Δεν έχεις κάτι να πεις. Φύγε. Κυριολεκτικά ευτυχώς που σκότωσες τον Σέρτζ. Αλλά τώρα πήγαινε πίσω γιατί έχω 3 δεύτερα. Θα πάω στη μέση. Δεν είναι σίγουρα κανείς. Είναι μόνο αυτός ο τυπάς. Δεν μπορεί να κάνει και τίποτα. Είναι άχρηστος. Ναι, ο Καρλ.
Μπρο, Ναι, βγήκε ο είχε ένα Σέρτζ. αυτός. Βγήκε ξανά ο Σέρτζ, μπρο. Μαζί με Ωραία, την φίλε, έτσι. πέθανε. Κάτσε μία, όπως... Ναι, ναι, οκ, πήγαινε, σκότωσανε. Είχαμε Colt, είχαμε και Dynamite. Δικά μου. Πάρτε το L. Δεν περίμενα να κερδίσουμε σε αυτό. Αλλά πάμε. Κάτσε για να δω. Για να δω λίγο. Ένα λεπτάκι να δω. Πάρα πολύ ακόμα, είμαι στα 369. Καλά, και εγώ είμαι στα 6.803 και χρειάζεται να πάω στα 10.300. Σίγουρα θα κάνω parts. Αυτό είναι το πρώτο που με part. Δεν υπάρχει περίπτωση να το καταφέρω μέσα σε ένα βίντεο. Γιατί θα βγει, ξέρω. 370. Γιατί ξέρω θα βγει πάρα πολύ ώρα το βίντεο. Που δεν πρέπει. Πρέπει να το καταλαβαίνετε κι εσείς. Μπρο, πήγαινε στη μέση. Ναι, δεν πειράζει. Κάτσε μια μάντι. Μάντι. Τσούς να πάρε. Μπρο, όχι. Σε αυτό δεν βγαίνουμε σίγουρα πρώτοι. Ναι, θα χάσουμε. Κάτσε πάω να δω αν έχει κανένα power cube εδώ. Δεν έχει. Το είδα. Μπρο, πέθανα. Πες να πεθάνω. Έχει ένα. Μπράβο, πάρ το ένα. Δεν ξέρω τι θα το κάνουμε το ένα. Αλλά είναι Είναι αυτό. ένα πάρει. Δεν πεθάνεις. Ναι, παραλίγο. Ναι, πεθάνω. Δεν μπορείς να πεις κάτι. Πέθανα. Σχεδόν. Και δεν πέθανα. Μπρο, πέθανα. Δεν πέθανα. Σε φάση εγώ, έτσι ήμουν. Πεθαίνω. Όχι, δεν πεθάνω. Φύγε! Μπρο, σε έχεις. How is this even possible? Μπρο, έχασα 6 κύπελα. Εγώ 4. Για κάποιο λόγο. Ρε, όχι. Πάμε. Κάτσε, τι. Μ' ακούς? Τι έγινε? Ξέρεις τι έγινε? Πήγα... Εσύ παίζεις τώρα ή ρομπότ? Εγώ παίζω. Αλλά μπρο μου, ξέρεις τι έγινε τώρα? Νομίζω κατάλαβα γιατί δεν μου φαίνονται οι αντίπαλοι. Γιατί δεν είναι ότι δεν έχω ίντερνετ, έχω ίντερνετ. Είναι ότι δεν έχω σήμα. Όπα μπρο, γιατί έγινε? Έκανες το... Καλά μπρο. Κατά Κατά λάθος σίγουρα μπρο. Ναι. Σκότωσα Crow που ήταν μαζί με Daryl. Ρε Daryl, έλα εδώ να σου κάνω το σούπερ. Μπρο, όχι! Πού να ξέρω ότι αυτός ήταν εκεί? Ωραία, σκότωσα Κορντήλιους. Δεν πρόλαβα καν να δω κάτι. Απλώς ήρθε πάνω μου. Πάω στην Πίπερ. Ωραία, πήγαινε. Κάτσε μία, όπα μπρο. Ναι, φύγε. Όπα. Μπρο. How? Απλώς πέθανες, απλώς σου κάναν damage. Ξέρω εγώ, δεν είναι κάτι. Μπρο, έκανε το gadget του και... Μπρο, νόμιζε ότι μπορεί να με σκοτώσει. Με το gadget του. Ήδη είχα πάρα πολύ ζωή. Ξέρω εγώ. Ρε, Μπίμπι! Δεν έχει καν πολλά gems, ρε. Πώς σε σκότωσε? Δεν ξέρω, μου κάνει jumpscare. Εγώ απλά πήγα μέσα και με σκότωσε. Σε φάση, jumpscare. Έλα, βγες. Έλα εδώ. Μπου. Είναι μέσα. Όπα μπρο. Πεθάνες. Μπρο, γιατί πήγες πάνω τους, δηλαδή ποιος ο λόγος? Δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Μπορούσες να μείνεις εκεί που ήσουνα. Με ερχόταν αυτό το πράγμα. Ποιο πράγμα, καλά. Για να δω. Οκ, εντάξει. Δεν τους είδες πάλι.
Α, ναι, και παιδιά, δεν έχω κάνει εδώ και πολύ καιρό βίντεο, οπότε είχαν ανεβεί πολλά τρόπαια. Σε αυτό θυμάμαι το προηγούμενο που ήμουν στα 18.000, ας πούμε, ή στα 17, δεν θυμάμαι. Τώρα είμαι στα πάρα πολλά. Ναι, δεν προλάβαινα να βγάλω και βίντεο, οπότε... Τι σπαστικός. Τι είναι αυτό το πράγμα που έχουμε εμείς πάνω μας? Αυτό. Με σκότωσε. Δεν έπρεπε να τον κυνηγήσω. Ψιθυρίζεις κάτι? Όχι. Ναι ρε. Τίποτα. Έχω το Ultric. Πάμε. Okay. Όχι, δεν πάμε. Ρο. Έλα. Γκάς. Μπράβο. Είναι ορτή εδώ. Εντάξει, δεν είναι. Το ξέρω, αλλά μου σπάει τα νεύρα. Γιατί Γιατί υπάρχει ένας Brock. Ναι, έχει 12 gems αυτός. Δεν ξέρω πώς... Ρε, εκεί υπάρχει και ο Brock και ένας... Νομίζω ο Edgar είναι. Όχι. Ναι. Όπα, bro. Όπα. Ρε, τον σκότωσε. Έλα, βοήθεια, μπρο. Τον σκότωσε, ρε! Όχι ρε, βγήκε άλλο. Σου είπα βοήθεια. Οκ, τουλάχιστον κερδίσαμε. Ρε, δεν είδα ποτέ πότε είπε shutdown. Τέλος πάντων. Δεν είδα καν. Εν τω μεταξύ τον Edgar για κάποιο λόγο είχα κατμέσει τόσο πολύ που τον έχω πάει από 60-500. Τι δεν κατάλαβα. 600-500. Τι εννοείς, σε τρόπαια? Ναι. Τον είχες ποτέ 600? Ναι. Επειδή τον έχω rank 21. Rank 21 είναι 550. Ναι, βασικά τον έχω φτάσει σε 600. Άμα τον είχες φτάσει 600 θα τον είχες rank 22. Τότε τι φάση? Όχι τη φάση, δεν τον έχεις φτάσει ποτέ 600. Όχι, τον έχω φτάσει. Ναι ρε, τον έχεις φτάσει, εντάξει. Υπάρχει και ένας άλλος Edgar εδώ. Ναι, μην πας κοντά του, μην τρέχεις πούμε πάνω του. Μπρο, τι έκανε έτσι, το άκουσες? Ναι. Εγώ έκανα έτσι μπρο, τι? Το κινητό μου. Τα hell boy, what you doing? She can't do anything. Ναι ρε, πάρ' τα gem. Μπρο, οκ. I guess. Leon, μην κάνεις Leon. Μην κάνεις λιονιές. Μπρο, help, πεθαίνω. Μπρο, υπάρχει Max. Ναι, νομίζω την είδες. Όπα, θα πεθάνω. Πέθανες. Σε φάση δεν έχω βάλει ποτέ κανονικό πίνο. Έχω βάλει το νόμονο, το L. Τώρα έβαλα ένα κανονικό σπίτι. Μπρο, φύγε. Μπρο, θα σκοτώσω αυτή τη Max. Θα την πάω πίσω από εκεί που ήρθε. Εσύ φασικά θα μπορείς. Γιατί εμένα μου κολλάει. Δεν ξέρω γιατί. Ρε, έβαλε και χ και μας τύπησε, μπρο. Έβαλε χ. Ναι, ρε. Σίγουρα. Σκότωσε. Είσαι άχστο. Εγώ φταίω, μπρο. Ναι, εσύ φταίς. Τι εννοείς, ποιος να φταίει? Ένας Leon με 10. Ήταν όλο που ήταν πριν. Και δεν πέρα να σκοτώσω. Μπρο. Σπαστικό ζωήφιο Τζέσις. Αυτό, ελεκτικά. Μπρο, γιατί έρχονται σε εμάς και δεν πάνε σε εκείνους, μπρο? Επειδή έχουμε βρει και τους γι' αυτό. Μπρο, εντάξει. Τι κόμπλεξ.
Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Θα βγάλω κι άλλα τέτοια βίντεο. Θα την πάω στο 1, στο Gold 1 και για